Good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for having invited me to be present with my Secretary General, Mr. Abruzzini. Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους, καλημέρα και πάλι κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το γεγονός ότι προσκαλέσατε εμένα καθώς και τον Γενικό Γραμματέα του Δύο Chambers, τον κύριο Abruzzini. Just to go directly to the subject. Για να πούμε κατευθείαν στο θέμα. I'm an entrepreneur and I'm a beer brewer. Εγώ προσωπικά είμαι επιχειρηματίας στον τομέα της ηθοποιίας. And sometimes as an entrepreneur I don't understand the politicians who express sometimes their own opinion. Και ως επιχειρηματίας πολλές φορές ούτε εγώ ίδιος κατανοώ τους πολιτικούς οι οποίοι πολλές φορές εκφράζουν τις δικές τους απόψεις και γνώμες. I think that is the main point of misunderstanding. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα βασικό σημείο παρεξήγησης ή παρανόησης. The second point is that the so-called Troika has established some norms, some barriers. Το δεύτερο σημείο στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ έχει να κάνει με την Τρόικα, όπως αποκαλείται, και στο γεγονός ότι έχει εγκαθιδρύσει, αν θέλετε, κάποια standards, κάποιους κανόνες, κάποιες νόρμες, ενδεχομένως και κάποια στεγανά. And within these norms, the Chamber of Commerce are one of their targets. Και στο πλαίσιο λοιπόν αυτών των κανόνων, τα εμπορικά επιμελητήρια αποτελούν έναν εκ των στόχων τους. What you live here in Greece is the same as in Italy, in Holland, in France, and in Spain. Αυτό το οποίο περνάτε εσείς σήμερα στην Ελλάδα προσομοιάζει με την κατάσταση στην Ιταλία, την Ολλανδία, την Γαλλία και την Ισπανία. For many politicians, the Troika is a very good excuse. Για πολλούς πολιτικούς, η Τρόικα αποτελεί μια πολύ καλή δικαιολογία. In France, the Chamber of Commerce had a very big amount of money in their pockets. Στην Γαλλία το εμπορικό επιμελητήριο είχε πληθώρα πόρων χρηματικών στα ταμεία του. And as the government wants to get this money, they have to change the status of the Chamber of Commerce. Και καθώς η κυβέρνηση θέλει να πάρει αυτά τα χρήματα, θέλουν να αλλάξουν το καταστατικό πλαίσιο λειτουργίας του επιμελητηρίου. Same in Holland, same in Spain, and some people are now pleading in Germany as well for this problem. Το ίδιο ισχύει και στην Ολλανδία και στην Ισπανία και υπάρχουν ακόμα και ορισμένοι άνθρωποι στην Γερμανία οι οποίοι έχουν αρχίσει να επιχειρηματολογούν υπέρ μιας τέτοιας κατάστασης. That is a frame why actually in Europe many people are fighting against Chamber of Commerce. Αυτό είναι το πλαίσιο στο οποίο στην Ευρώπη πολλοί τελικά έχουν βαλθεί να πολεμήσουν τα επιμελητήρια. And the 25th of May, in your country, the 18th of May, you got elections, and that is the next problem for politicians to express clearly. Και τον Μάιο στη χώρα σας, στις 25 αλλά και στις 18 θα διεξαχθούν εκλογές και αυτό αν θέλετε είναι το επόμενο πρόβλημα που θα πρέπει να αντιμετωπίσουν οι πολιτικοί στο πλαίσιο των απόψεων που εκφράζουν. Thanks to Kostas, we had a very good and interesting meeting with Premier Samaras. Χάρη στον Κώστα, είχαμε μια πολύ καλή συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά. The result is 2 points. Premier Samaras expressed to me personally, he is pro
Chamber of Commerce. Το αποτέλεσμα συνίσταται σε δύο σημεία. Πρώτον, ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, εξέφρασε προσωπικά σε εμένα την στάση του, η οποία, αν θέλετε, είναι υπέρ των επιμελητηρίων. But his hands, and that was his expression, his hands are binded together because he wants to get the money from the Troika, and therefore he has to fulfill some standards the Troika gave to Greece. Όμως, και αυτή ήταν η έκφραση του, την οποία παραθέτω στο δεξί, είπε ότι τα χέρια του είναι δεμένα, διότι θέλει να πάρει τα χρήματα από την Τρόικα και για τον λόγο αυτό είναι υποχρεωμένος να πληρώσει ορισμένα προαπαιτούμενα. I asked him, what is the solution? Επομένως, έθεσα το ερώτημα, ποια είναι η λύση. And he told me, go to Miss Merkel and tell her to write to Troika. Μου είπε να πάω στην κυρία Μέρκελ και να της ζητήσω να συντάξει μία επιστολή προς την Τρόικα. If we had no election on 25th, he would not have said that. Εάν δεν πρόκειται να διεξαχθούν εκλογές στις 25 Μαΐου, δεν θα το είχε πει αυτό. I promised him to talk to Miss Merkel. I will meet her at the 12th of May. Του υποσχέθηκα ότι θα το συζητήσω με την κυρία Μέρκελ, την οποία πρόκειται να συναντήσω στις 12 Μαΐου. I don't know what Miss Merkel will tell me about the behavior of Mr. Samaras. Δεν γνωρίζω βέβαια τι πρόκειται να μου πει η κυρία Μέρκελ σε ό,τι αφορά τον κύριο Σαμαρά. But I will be surprised if Miss Merkel would intervene before election here in Greece. Αλλά θα ήταν έκπληξη για μένα εάν η κυρία Μέρκελ παρενέβαινε στα θέματα της Ελλάδος πριν τις εκλογές. But I will try. Εγώ όμως θα προσπαθήσω. But it is a normal play that a Premier Minister like Mr. Samaras tells me, go home and give this problem to other responsible persons. And I don't allow that. Όμως, αν θέλετε, είναι ένα σύνηθες παιχνίδι, μια διαδικασία σε ό,τι αφορά έναν πρωθυπουργό, προκειμένου τον κύριο Σαμαρά, να απευθυνθεί σε μένα και να μου ζητήσει, κατά την επιστροφή μου στην πατρίδα μου, να παραπέμψω το πρόβλημα, το θέμα, σε άλλους αρμόδιους. Όμως, αυτό είναι κάτι που εγώ δεν το επιτρέπω. The reality will be, as I told you, that Troika has some standards against these, they call it black boxes. Η πραγματικότητα θα είναι αυτή έτσι όπως σας την περιέγραψα, δηλαδή ότι η Τρόικα θέτει ορισμένα standards ή προαπαιτούμενα, αν θέλετε, τα οποία τα ονομάζει εντός εισαγωγικών μαύρα κουτιά. They will privatize the hotel chambers, the notary chambers. They will privatize everything in France. So that is their policy, and we have to go on top of that argument to tell them that is not the way to push SMEs in future. Η πολιτική δηλαδή έχει να κάνει με ιδιωτικοποίηση σε ό,τι αφορά το ξενοδοχειακό επιμελητήριο, σε ό,τι αφορά το επάγγελμα των συμβολιογράφων. Το ίδιο θέλουν να κάνουν και στην Γαλλία, αλλά εμείς θα πρέπει να υπερκεράσουμε τα επιχειρήματά τους αυτά και να τους πούμε ότι δεν είναι αυτός ο ορθός τρόπος σε ό,τι αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και την πορεία τους από τούτη και στο εξής. Yesterday evening we had a meeting with Mr. Hatzidakis. Εχθές το βράδυ συναντηθήκαμε με τον Υπουργό, τον κύριο Χατζηδάκη.
Because we wanted to hear if Mr. Samaras and Mr. Hatzidakis had the same opinion. Διότι θέλαμε να ακούσουμε και να καταλάβουμε εάν ο Υπουργός ο κ. Χατζηδάκης και ο Πρωθυπουργός ο κ. Σαμαράς έχουν την ίδια θέση. Apparently, there is a slight difference. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει μία μικρή διαφορά ή απόκληση. Mr. Hatzidakis wants to be very operational. Ο κύριος Χατζηδάκης θέλει να είναι πολύ τελεστικός. And proposed a combined commission. Και πρότεινε να υπάρξει μία επιτροπή μεικτή. But as Kostas told me, this proposition is on the table since 2 years and nobody is doing anything. Αλλά όπως με ενημέρωσε και ο Κώστας, αυτή η πρόταση έχει πέσει στο τραπέζι εδώ και 2 χρόνια και κανείς δεν έχει κάνει κάτι πάνω σε αυτό. But if now, after our visit here, you can tell Mr. Hatzidakis that he proposed this new commission to the Eurochamber, you can fix it. Αν όμως τώρα εσείς, μετά και από την επίσκεψή μας εδώ, μπορείτε, απευθυνόμενοι προς τον κύριο Χατζηδάκη, να πείτε ότι πρέπει όμως να λειτουργήσει μια τέτοια επιτροπή σε ό,τι αφορά αυτήν την πρόταση και να το συνδέσετε το θέμα και με το Eurochambers, τότε αυτό θα είναι κάτι πολύ θετικό. So my conclusion for this very interesting visit here in Greece is as follows. Άρα λοιπόν, συμπερασματικά θα είχα να πω το εξής, μετά το πέρας και την ολοκλήρωση αυτής της πολύ ενδιαφέρουσας επίσκεψης που είχα στην Ελλάδα. First, we have to tackle the Troika for this theme, privatization in Europe. Πρώτον, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε την Τρόικα σε ό,τι αφορά το θέμα της ιδιωτικοποίησης στην Ευρώπη. Second is play, if possible, the role as mediator between, let's say, Ms. Merkel and Greek elements. Be careful. Δεύτερον, και αν αυτό είναι εφικτό, να παίξουμε αυτόν τον ρόλο του διαμεσολαβητή ανάμεσα στην κυρία Μέρκελ και σε φορείς παράγοντες, αν θέλετε, από την ελληνική πλευρά. The percentage of, how could I say, victory? The percentage of, success is actually for me 45%. Τα ποσοστά νίκης ή επιτυχίας, κατ' εμέ, είναι περίπου στο 45%. After the 12th of May, I can tell you more. Αλλά μετά τις 12 Μαΐου θα μπορώ να σας πω περισσότερα. To reinforce the Greek position in the Eurochamber, και προκειμένου να ενισχυθεί η ελληνική θέση στο Eurochambers, we will have in our next big meeting Kostas as a vice president of our organization to reinforce his position here in Greece. Στην επόμενη μεγάλη συνάντησή μας θα παρευρεθεί βεβαίως και ο Κώστας, ο κύριος Μίχαλος, ως αντιπρόεδρος, ο οποίος θα παρουσιάσει την ελληνική θέση και θα λειτουργήσει προς επίρρωση των ετοιμάτων σας. I wish you good luck and good success for this fight against privatization. Σας εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία.